Ένα κλασικό Korean και πάμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Τοποθετώ στεπένα και βάζω τις βλεφαρίδες σε ένα φλάτα σπιδάκι, μεμβράνη πάντα, και εδώ θα κάνω και φρυδάκια. Χρησιμοποιώ τη λοσιόν της Super Cilium και αυτή τη μαγική μεμβράνη που σου είναι απαραίτητη. Δες πόσο υπέροχα έχει δράσει το step 1 στα φρύδια, αφαιρώ και το step 1 από τις βλεφαρίδες γιατί πέρασε ο χρόνος, πάρα πολύ προσεκτικά με μια μπατονέτα, και τοποθετώ ασπιδάκι, τις τρίχες πάνω στο ασπιδάκι χωρίς τη χρήση κόλλας. Step 2, πάρα πολύ προσεκτικά από τη ρίζα μέχρι την άκρη, οπωσδήποτε σε πολύ καλά χτενισμένες βλεφαρίδες. Βαφή, αφαιρώ τη βαφή, τοποθετώ step 3 από Super Cilium στα φρύδια, διαμορφώνω, πλένω πάρα πολύ καλά ανάμεσα στις σειρές για να μην μείνει τίποτα και βάζω το step 3. Αφαιρώ το step 3 με στεγνή μπατονέτα, silky glow πάντα, και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Αν σας άρεσε αφήστε μας μια καρδούλα, εννοείται, και ένα follow περιμένουμε από εσάς.